Γεια σας, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Αυτό τον καιρό που μένουμε όλοι σπίτι, στο Grogesson συνεχίζουμε την προσπάθειά μας να φτιάξουμε αυτοματοποιημένα θερμοκήπια. Η επικοινωνία μας και η παρουσίαση αυτών που κάνουμε γίνεται εννοείται απομακρυσμένα και θα ήθελα να μοιραστώ ένα πείραμα σχετικό με το θερμοκήπιο που έκαναμε στο σπίτι. Σήμερα θα προσομοιώσουμε την ψήξη ενός θερμοκηπίου με τη χρήση ενός ανεμιστήρα που τοποθετείται απέναντι από μια υγρή παριά. Το θερμοκήπιό μας λόγω χαμηλού budget είναι ένα κεσεδάκι γιαούρτι. Μέσα σε αυτό βλέπουμε τον αισθητήρα DHT11, ο οποίος μετράει τη θερμοκρασία και την υγρασία. Τις μετρήσεις αυτές τις παίρνουμε μέσω του Arduino στην οθόνη μας. Στο πίσω μέρος του θερμοκηπίου μας υπάρχει ένα ανεμιστηράκι, το οποίο βγάζει τον αέρα μέσα από το θερμοκήπιο. Στην απέναντι πλευρά, εκεί που θα μπει το καπάκι από το κεσεδάκι, θα είναι η υγρή παριά. Λόγω χαμηλού budget πάλι, η υγρή παριά φτιάχτηκε από χαρτί κουζίνας. Όπως βλέπουμε λοιπόν στο καπάκι, η εσωτερική πλευρά είναι υγρή παριά. Θα αφαιρέσουμε λοιπόν το καπάκι για να φανεί η υγρή παριά. Ή βγάλω το και τελείως. Σε αυτό το σημείο να πούμε ότι η Κρικρή δεν έχει χορηγήσει αυτό το βίντεο, αν και μάλλον θα έπρεπε. Τοποθετώ λοιπόν το καπάκι στο κεσεδάκι. Αυτό που μένει να κάνω είναι να βρέξω την υγρή παριά και να θέσω τον ανεμιστήρα σε λειτουργία. Βρέχω την υγρή παριά. Τώρα λοιπόν που η υγρή παριά έχει ποτίσει, είμαι έτοιμος να θέσω τον ανεμιστηράκι σε λειτουργία στα 12V. Το Arduino τροφοδοτείται από 12V και υπάρχει και το καλώδιο USB για να βγάζει τα data στην οθόνη. Ενεργοποιώ την τροφοδοσία. Το ανεμιστηράκι έχει αρχίσει να λειτουργεί. Η θερμοκρασία του δωματίου αυτή τη στιγμή είναι 22 βαθμοί και 74% υγρασία. Για να δούμε πού θα φτάσει. Στο πρώτο λεπτό λειτουργίας έχουμε μισό βαθμό κάτω. Το χαρτί κουζίνας φαίνεται αρκετά σκληρό, οπότε δημιουργώ τρύπες για να περνάει πιο εύκολο αέρας. Ξαναβρέχω την υγρή παριά. Η θερμοκρασία συνεχίζει να κατεβαίνει συνέχεια, για πρώτη φορά έχει κατέβει κάτω από τους 21 και το μυστικό εδώ είναι επειδή η υγρή παριά στεγνώνει πάρα πολύ γρήγορα λόγω του ανεμιστήρα, να την βρέχουμε συχνά.